Πρόκειται να διαβάσουμε ίσως τη μεγαλύτερη προφητεία του Ιησού Χριστού στην Παλαιά Διαθήκη, Ισαΐας 53. Ποιος έχει πιστέψει την αναφορά μας και σε ποιον έχει αποκαλυφθεί ο βραχίωνας του Κυρίου, διότι θα αναπτυχθεί ενώπιόν του σαν ένα τρυφερό φυτό και σαν ρίζα από ξηρή γη. Δεν έχει μορφή ή κάλος και όταν τον δούμε δεν υπάρχει ομορφιά που να τον επιθυμήσουμε. Η ζεστή περιφορμένους απορριφθήσαν από τους ανθρώπους, ανθρώπος θλίψε, ον γνωστός, με τη λύπη και κρύψαμε κατά κάποιο τρόπο τα πρόσωπά μας από αυτόν. Ήταν περιφρονημένος και δεν τον εκτιμήσαμε. Σίγουρα αυτός βάσταξε τις θλίψεις μας και κουβάλισε τις λύπες μας, όμως τον θεωρήσαμε πληγωμένο, χτυπημένο από τον Θεό και καταπιεσμένο. Αλλά ποιος πράγκωσίγεν γιόρτσε τις παραβάσεις μας, συντράφθηκαν γιόρτς ανομίες μας, η τιμωρία γιόρτ, την ειρήνη μας ήταν επάνω του και με τις πληγές του θεραπευτήκαμε. Αυτά τα λόγια αφορούν εσάς και εμένα και όλους σε αυτόν τον κόσμο. Όλοι υστερούμε από τη δόξα του Θεού. Χρειαζόμαστε το έλεος του. Χρειαζόμαστε το έλεος του Ιησού Χριστού. Πώς λαμβάνουμε έλεος από τον Θεό? Πρώτον είναι η μετάνοια. Μετανοήστε για όλες τις αμαρτίες σας και πιστέψτε στην καρδιά σας ότι ο Ιησούς Χριστός είναι Κύριος. Ομολογήστε με το στόμα σας ότι είναι Κύριος και ότι αναστήθηκε από τους νεκρούς την τρίτη ημέρα. Θα σωθείς και το απομακρύνσου από τις αμαρτίες σου και ακολούθησε τον δίκαιο δρόμο, διότι η πύλη είναι στενή για να εισέλθεις στη Βασιλεία του Θεού. Η πύλη είναι πολύ στενή και λίγοι θα τη βρουν. Αυτά είναι τα λόγια του Ιησού. Αλλά η πύλη είναι πλατιά που οδηγεί στην καταστροφή και πολλοί θα τη βρουν. Αυτή είναι μια μάχη για την ψυχή σας μεταξύ καλού και κακού. Μπορείτε να ακολουθήσετε τον εύκολο δρόμο και να ανοίξετε αυτήν την πόρτα προς την καταστροφή και την αιώνια απομάκρυνση από τον Θεό που είναι η κόλαση, ή μπορείτε να αποδεχτείτε τον Ιησού Χριστό και το έλεος του. Αποδεχτείτε τον ως Κύριο και Σωτήρα σας απόψε πριν να είναι πολύ αργά. Όλοι μας είμαστε, όσο είμαστε ζωντανοί και έχουμε ανάσα μέσα μας, έχουμε ακόμα μια ευκαιρία να δεχτούμε τον Ιησού Χριστό. Θυμηθείτε ότι ο διάβολος επιδιώκει, σκοτώνει και καταστρέφει. Αυτή είναι η αποστολή του. Να σας πάρει στην κόλαση μαζί του. Ξέρει ότι ο χρόνος του θα είναι σύντομα και θα οδηγήσει πολλούς εκατομμύρια μαζί του. Δυστυχώς, προσεύχομαι για όλους σας. Ο Θεός να σας